Καλησπέρα κυρία Σαμαλαβά, καλησπέρα και στους ακροατές σας. Καλή επιτυχία στην εκδήλωση και είπα να ξεκινήσουμε μια καλή είδηση, δηλαδή με ανθρώπους που ασχολούνται με τον άνθρωπο. Στο επίκεντρό σας έχετε τον άνθρωπο. Πολύ καλά το σκεφτήκατε. Τι είναι η Διδό, πώς το ονομάζετε? Είναι το Διδό, είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, είναι το Διδό, το οποίο έχει ως αντικείμενο την προάσπιση των δικαιωμάτων υπηρεσιών λειπτών ψυχικής υγείας. Καταλαβαίνετε, όπως όλοι καταλαβαίνουμε, ότι η περίοδος που διανύουμε είναι πάρα πολύ δύσκολη. Οι υπηρεσίες γενικότερα για ψυχική υγεία ισχύει ανέκαθεν. Απλά τώρα με τα αποτελέσματα και της πανδημίας και όλων αυτών των γεγονότων που βιώνουμε όλοι καθημερινά, καταλαβαίνετε ότι η ανάγκη για μια ψυχική υπηρεσία είναι πλέον μια αναγκαιότητα. Λοιπόν, ποιος είναι τώρα ο σκοπός του συγκεκριμένου έργου? Το συγκεκριμένο έργο είναι ένα πρόγραμμα το οποίο, να πω αρχικά, ότι χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Ποδοσάκη και από τη Solidarity Now, οι οποίοι είναι διαχειριστές του χρηματοδοτικού οργανισμού Active Citizens Fund. Και είναι ένα έργο το οποίο υλοποιούμε μαζί με την SEM, με εσάς δηλαδή, γενικότερα τους δημοσιογράφους, και αποσκοπεί στην επιμόρφωση και ενημέρωση κάποιων συγκεκριμένων ομάδων στόχου, όπως είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι, όπως είναι η σχολική κοινότητα, όπως είναι το ευρύ κοινό γενικότερα, αλλά και εσείς οι δημοσιογράφοι, βάζω και εσάς κυρία Σαμολαδά, στον τρόπο που αντιμετωπίζουμε γενικότερα το φαινόμενο των δικαιωμάτων λειπτών υπηρεσιών ψυχικής υγείας. Πώς θα πρέπει δηλαδή να το διαχειριζόμαστε, πώς θα πρέπει να αναγνωρίζουμε την ανάγκη για αυτή την υπηρεσία, πού πρέπει να παραπέμπουμε, τι είναι η ψυχική υγεία και πάρα πολλά πολύ ωραία πράγματα, τα οποία υπάρχει δυνατότητα να τα παρακολουθήσει και το ευρύ κοινό την Παρασκευή 8 Απριλίου στην αίθουσα συνεδριάσεων της SEM, η οποία βρίσκεται στην οδό Στρατηγού Καλάρη 5. Από τις 11 το πρωί είναι δωρεάν η είσοδος, από τις 11 μέχρι τη 1:30 περίπου το μεσημέρι. Ναι, ανοιχτή έτσι? Ανοιχτή. Για όλους? Για όλους. Και οι ομάδες στόχου που σας ανέφερα πριν, ναι, δηλαδή υπάλληλοι είτε δημοσίου είτε ιδιωτικού δικαίου. Θα πάρουν κάποια βεβαίωση παρακολούθησης, κυρία Σούρδα? Βεβαίως. Μπορούν να πάρουν και βεβαίωση παρακολούθησης. Εξαιρετικά. Σας ευχαριστώ θερμά. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε που εμένα μου διαφεύγει. Όχι, δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Απλά να πω, να σας ευχαριστήσω και πάλι και να πω ότι είναι μια ευκαιρία για να μάθουν όλοι αυτοί οι συμμετέχοντες από τις ομάδες που σας είπα πριν, ότι θα γίνουν αρκετές ενδιαφέρουσες εκπαιδευτικές και επιμορφωτικές δράσεις πάνω σε αυτές τις ομάδες. Οπότε θα είναι χαρά μας να συμμετέχει οποιοδήποτε είτε ανήκει σε αυτές τις ομάδες είτε όχι από το ευρύ κοινό. Ναι. Εξάλλου, όταν μιλάμε για παροχή υπηρεσιών και ειδικά στα ζητήματα ψυχικής υγείας, που βλέπουμε τι γίνει τελευταίο διάστημα, καλό είναι να είμαστε όλοι ενημερωμένοι, να είμαστε προετοιμασμένοι, να ξέρουμε τι δικαιούμαστε, πώς το δικαιούμαστε, τι όρια υπάρχουν, τι όρια σεβασμού υπάρχουν, και είναι μια πάρα πολύ καλή αρχή. Νομίζω ότι στη σελίδα σας όλα τα έργα που τρέχετε, τα προγράμματα τα οποία απευθύνονται στο κοινό, είναι ανερτημένα, μπορούν να σας ακολουθούν δηλαδή για να τα βλέπουν. Ναι, σαφώς κύριε Σαμολάδα, και σας ευχαριστώ που το αναφέρετε, αλλά όπως επίσης θα μπορούσαν να πάρουν πληροφορίες και από την ιστοσελίδα του έργου, η οποία είναι didoproject.gr. Εξαιρετικά. Σας ευχαριστώ θερμά, κυρία Σούρδα. Καλή επιτυχία την Παρασκευή. Ευχαριστώ, σας περιμένουμε.